Επιστροφή, κυρίες και κύριοι, εδώ στο στούντιο της Μετρόπολης, στο Ιόνιαν στην Πάτρα, και μετά, έτσι όπως κλείσαμε και πήγαμε σε διάλειμμα με τη θρησκευτική κατάνοιξη, θα πάμε στην πολιτιστική κατάνοιξη τώρα, γιατί πραγματικά για άλλη μια φορά στο ΔΠΘ Πάτρας έχουμε αριστουργήματα. Έχω μαζί μου τον πολύ γνωστό σκηνοθέτη, τον κύριο Χρήστο Στρέπκο, να τον καλησπερίσω. Καλησπέρα, καλώς ήλθατε, για να μιλήσουμε για ένα μακελιό. Ναι. Μακελιό στο Παρίσι, λοιπόν. Μακελιό στο Παρίσι, και το δικό μας έργο είναι λίγο θρησκευτικό, αλλά δεν είναι θρησκευτικό με την καλή έννοια. Ναι. Είναι η περιβόητη νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου, είναι η σφαγή των Ουγενότων, των Προτεσταντών Γάλλων από τους Καθολικούς Γάλλους, η οποία σηματοδοτεί κατά κάποιο τρόπο και έναν εμφύλιο ευρωπαϊκό πόλεμο, ανάλογο σαν αυτό που ζούμε τώρα ανάμεσα στους Ρώσους και στους Ουκράνους. Μάλιστα. Πείτε μας λίγο για το συγκεκριμένο έργο. Αρχικά να πούμε ότι το σκηνοθετείτε εσείς. Είχατε σκεφτεί εδώ και καιρό να ανεβάσετε το συγκεκριμένο. Ναι, ήθελα να ανεβάσω ένα έργο ελισαβετιανής εποχής. Ναι. Ο Μάρλο είναι πολύ ιδανικός, δεν έχει ξανανεύει στην Πάτρα. Ναι. Στην Ελλάδα έχει ανεβεί άλλη μια φορά, νομίζω. Είναι ένα πολύ δυναμικό έργο. Δεν σκηνοθετώ μονάχα, παίζω κιόλας, γιατί είχα και καιρό να επιστρέψω στη σκηνή και αισθάνομαι σαν στο σπίτι μου, είναι πολύ ωραία. Είναι εύκολο και να παίζεις και να σκηνοθετείς. Αν έχεις μια καλή ομάδα. Εγώ σε αυτή την παραγωγή έχω μια πάρα πολύ καλή ομάδα, είναι εξαιρετικοί ηθοποιοί όλοι. Μιλήστε μου λίγο γι' αυτό. Ναι, κοιτάξτε, δεν θα το έκανα αυτό το εγχείρημα αν δεν είχα απέναντί μου ανθρώπους που τους εμπιστεύομαι. Είναι ο Φάνης ο Δίπλας, ο ιδρυτής του λιθογραφείου, ο Βασίλης ο Κόκαλης, γνωστός ηθοποιός της πόλης μας, ο Αλέξανδρος ο Κουκιάς, ο οποίος παίζει και τραγουδάει τώρα πρόσφατα, από ό,τι δεν είναι και τραγουδιστής. Ναι. Είναι ο Νίκος ο Δερτιλής, παιδί από την Πάτρα, το οποίο κάνει καριέρα και στην Αθήνα. Ναι. Και είναι και η Ελένη Γερογακοπούλου, από αυτές τις δραματικές σχολές της Πάτρας. Δεν θα έκανα αυτό το εγχείρημα αν δεν ένιωθα μια ασφάλεια με τους ηθοποιούς. Ήταν μια πάρα πολύ δημιουργική διαδικασία. Έχει διασκευαστεί το κείμενο, γιατί είναι ένα κείμενο το οποίο το αβαντάζ του, που είναι τα ιστορικά γεγονότα, ναι, είναι δισαβαντάζ τώρα. Γιατί στην εποχή τους τα ξέραν όλοι τα γεγονότα, ενώ στη δική μας εποχή έπρεπε να κάνουμε μια προσαρμογή, να δώσω δύναμη στους χαρακτήρες και να επέμβηκα πολύ. Μάλιστα. Δηλαδή έγραψα σκηνές. Είχατε ιδιαίτερη παρέμβαση, λοιπόν. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να στείλετε μέσα από το έργο και με τον τρόπο με τον οποίο έχετε κάνει τη συγκεκριμένη διασκευή? Κοιτάξτε, το έργο είναι στην πραγματικότητα ένα παιχνίδι θρόνων, ένα Game of Thrones. Υπάρχει πολλή φιλοδοξία και πολύ πόλεμο. Η καθημερινότητά μας, δηλαδή. Ναι, απλώς το έργο αυτό, κατά κάποιο τρόπο, είναι μια κριτική στον πόλεμο. Ναι. Διότι το πιστεύω κι εγώ αυτό, ότι αν αυτοί που παίρνουν αποφάσεις για τους πολέμους, τα παιδιά τους ήταν στην πρώτη γραμμή, κανένας δεν θα έπαιρνε. Δεν θα έστελνε τα παιδιά τους στον πόλεμο και δεν θα έπαιρνε αυτές τις αποφάσεις. Και πιστεύω ότι μπορεί να είναι Χριστούγεννα και ξέρω ότι όλοι θέλουμε έτσι μια αίσθηση γιορτινή, στο οποίο συμφωνώ, αλλά δεν έχει πάψει να υπάρχει ακόμα αυτή η ζωή γύρω μας. Βλέπετε τι γίνεται στην Παλαιστίνη, βλέπετε τι γίνεται και πάνω στην Ουκρανία. Πιστεύω ότι ο κόσμος έχει ανάγκη να βλέπει θεάματα τα οποία τον αφορούν και του δίνουν τροφή για σκέψη. Είναι μια πάρα πολύ δυναμική παράσταση. Επί σκηνής παίζει και ο Σπήλιος ο Καστάνης, που είναι ένας εξαιρετικός συνθέτης εδώ της πόλης, που παίζει ζωντανή μουσική. Ο Κένιγκ Μακλέλαν κάνει τα κοστούμια, η Ευσταθία Δρακονταϊδή τους φωτισμούς και η Μαρία Κίκνα είναι η χορογράφος της παράστασης. Έχει χορογραφήσει κάποιες σκηνές μάχης, πάλης. Κοιτάξτε, είναι ένα επικό θέαμα. Ναι. Όσοι το έχουν δει, επειδή πριν με ρωτήσατε τι έλεγε το κοινό. Ναι, ποιες είναι οι κριτικές δεν το πιστεύουν. Αν βλέπετε και στα πλάνα. Και βοηθάει και λίγο ο χώρος του λιθογραφείου, έτσι. Σαφώς. Δεν θα μπορούσα να το κάνω αλλιώς. Να είναι κάπου αλλού. Στο Θέατρο Απόλλων δεν θα ήταν έτσι. Θα μπορούσε και στο Απόλλων. Θα μπορούσε, αλλά βοηθάει και λίγο ο χώρος, έτσι είναι. Είναι ένας βιομηχανικός χώρος, ο οποίος έχει από μόνος του μια ιστορία. Παλιά ήταν το διάσημο λιθογραφείο του Διακίδη, το οποίο είχε ζωή μέσα του. Ναι. Άνθρωποι το κινούσαν. Βέβαια. Και τώρα υπάρχει ζωή σε αυτό. Εγώ αυτό που πάντα προσπαθώ να κάνω παραστάσεις. Ναι. Το λέω κι εγώ αυτά, τις οποίες θα τις πλήρωνα κι εγώ για να τις δω. Θέλω δηλαδή παραστάσεις να είναι συναρπαστικές, να σέβονται το κοινό
και το κοινό της Πάτρας, γιατί πιστεύω ότι η Πάτρα, όταν λέμε ότι είμαστε μια τρίτη πόλη στην Ελλάδα, πρέπει να έχουμε και έναν πολιτισμό δικό μας. Μπορούμε να εξάγουμε έναν πολιτισμό. Μάλιστα. Και οι ηθοποιοί που έχω δεν υπολείπονται σε τίποτα από τα μεγάλα ονόματα. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Τώρα συνεχίζονται οι παραστάσεις μέχρι και πότε? Θα συνεχιστούν μέχρι και τις 7 Ιανουαρίου. Παίζουμε κάθε μέρα πλην Δευτέρας και Τρίτης, από την Τετάρτη μέχρι και την Κυριακή. Τετάρτη και Κυριακή είναι 8 η ώρα η παράσταση. Μάλιστα. Τις άλλες μέρες, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, 9.30. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.